έχεις ξανακούσει έτσι? Φύγε από το πλάνο ρε μαλάκα, να έρθουν τα παιδιά. Βίλιας. Ο άλλος πρέπει να έχει πέσει. Ω, πάει για χόρτα, πάει για χόρτα. Μαλάκα μην πάρει και πάνω. Πάει για χόρτα. Ωρε μάγκα! Ωρε μάγκα τα αργή, τι έκανε ρε μαλάκα? Μαλάκα το σκάσε. Το σκάσε μαλάκα. Πού είναι όλος? Πω φίλε. Κάνε άκρη, έρχεται ο άλλος. Όχι ρε. Μαλάκα, έρχεται ο άλλος. Φωτιά. Κάνε το σμάλι. Εδώ. Μαλάκα θα φύγει πάλι. Τα όργια. Έλα αγόρι μου. Κάτσε εκεί. Είναι φόρεση. Το πάω μου. Εδώ πάλι είναι κάτσε εδώ. Βασίλης Νικόλας.